Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, ονομάζομαι Δήμητρα και θα είμαι εδώ για σήμερα. Καταντάμε στο πλήρωμα του Άλμπατρος και εδώ θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε στους κάδους μας. Το πρόγραμμα μας για σήμερα περιλαμβάνει δύο βασικούς σταθμούς. Αρχικά θα επισκεφτούμε το νησάκι της Νέας Καμένης, όπου και στην κορυφή του θα συναντήσουμε τον Ερδό κρατήρα. Και στη συνέχεια θα έχετε τη δυνατότητα να ακολουθήσετε ζεστά ιαματικά νερά στο δεύτερο μας σταθμό, στο νησάκι της Παλαιάς Καμένης. Πριν ξεκινήσουμε όμως να σας δώσω κάποιες χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με το σκάφος μας. Οι τουαλέτες βρίσκονται στο πίσω μέρος του χαμηλού καταστρώματος στα δεξιά και στα αριστερά σας. Εάν επιθυμείτε να πιείτε κάτι ή να πάρετε κάποιο σνακ, όπως φρουτοσαλάτα, σάντουιτς ή γιαούρτι, μπορείτε να τα βρείτε στο επάνω κατάστρωμα στο μπαρ. Το κάπνισμα επιτρέπεται μόνο στο χώρο γύρω από το μπαρ, όπου και υπάρχουν κασάκια.